αποκοιμήσω, να με αναπνοήσω, έτσι να με... Ζωγραφίζοντας φρούτα. Αυτός είναι ο τίτλος της σημερινής μας σπουδής. Φτιάχνουμε ένα σκίτσο με διάφορα φρούτα εύκολα σχετικά και ένα μπάζο ή ένα οποιοδήποτε δοχείο. Βάζουμε πρώτα ελαφρά τα χρώματα και στη συνέχεια τονίζουμε τα φώτα και τις σκιές. Στο φόντο βάζουμε τα χρώματα που χρησιμοποιήσαμε με το καφέ να υπερισχύει. Εκείνο που προσέχουμε είναι το φινίρισμα. Δυνατά τα φώτα και οι σκιές απαλές.